μπαίνουμε, ομάδα βγαίνουμε. Είτε κερδίσουμε, είτε σε περίπτωση χάσουμε, εμείς θα είμαστε πιο δυνατοί. Φίβος! Δοκιμαστεί. Δεν μιλάμε ποτέ σε συμπαίκτη, μόνο να εμψυχώσουμε. Πάμε. 1, 2, 3. Φίβος! Τώρα Μέση να κάνει Είναι έμπειροι. Έχουν λίγα φουστές. Το παιδί σας είπα. Σαν τον Νίκο Φυσόδο, θέλω να έχουμε το μυαλό. Εντάξει, ακούτε τι λέω και παίζουμε. Δεν θέλω να παίξουμε για αστικό, πάμε. Εντάξει, πάμε να το δώσουμε γρήγορα. Καλή αρχή, μάγκες. Στην αρχή μπούκες, παιδιά, καθόλου. 1, 2, 3. Φίβος! Τα καλάθια είναι σκληρά. Τέλος το σου. Ακούσατε τι είπε. Δεύτερον. Την ώρα στην άμυνα κλείστε λίγο και κάνουμε βήματα. Μάγκες, αν παίξουμε αλλαγές στην άμυνα ενώ μιλάμε. Όχι. Και παίζουμε 4 λεπτά. 6 λεπτά έχουμε ακόμα για το ρόλο. Πάμε να το βάσουμε να κάνουμε φέτος. Πάμε! Εντάξει, πάμε. Πάρτε το σου. Δεν με ενδιαφέρει. Πάμε 1, 2, 3. Φίβος! Αντρέα! Με το που πει η μπάλα κόκκινο. Μόλις κάτε, αλλαγή. Τώρα μάγκες ρίχνουμε τη ζαριά. Φτάσαμε στο σημείο αυτό που πρέπει. Τώρα, φουλ. Έξυπνα το φάουλ, όχι χαζά. Αυτά που θα μας δώσουν. Εντάξει, προσοχή. Πάμε!